Υπάρχουν εικόνες που δεν αποδεικνύουν τίποτα κι όμως λένε τα πάντα. Ένα ζευγάρι πρόσωπο με πρόσωπο, ανάσα με ανάσα, έτοιμο να φιληθεί. Κανείς δεν γνωρίζει αν το φιλί δόθηκε. Η στιγμή είναι παγωμένη. Αιωρείται ανάμεσα στο πριν και το μετά. Κι όμως, αν ρωτήσεις, κάποιοι θα πούν με βεβαιότητα «Ναι, το φιλί δόθηκε». Όσοι απαντούν «Ναι», δεν βλέπουν απλώς με τα μάτια. Βλέπουν με τους οφθαλμούς της ψυχής. Βλέπουν με την καρδιά. Πιστεύουν στο φιλί όχι επειδή το είδαν, αλλά επειδή το ένιωσαν. Γιατί το φιλί για εκείνους δεν είναι μόνο μία πράξη. Είναι μία πρόθεση, μία ενέργεια, μία αλήθεια που δεν χρειάζεται επιβεβαίωση. Είναι το βλέμμα που μαλακώνει, το χέρι που πλησιάζει, η σιωπή που γεμίζει με νόημα. Είναι η στιγμή που δύο ψυχές αναγνωρίζουν η μία την άλλη και λένε «Είμαι εδώ, αυτήν την μοναδική στιγμή για εσένα μόνο». Κι όμως υπάρχουν και εκείνοι που απαντούν «Όχι, το φιλί δεν δόθηκε». Δεν απαντούν έτσι από κινησμό, αλλά από πίστη. Πίστη στην πράξη, όχι στη θεωρία. Για εκείνους, το φιλί δεν είναι κάτι που υπονοείται. Είναι κάτι που συμβαίνει. Είναι η στιγμή που η επιθυμία γίνεται πράξη, που η πρόθεση παίρνει μορφή. Όμως θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι το να μην δόθηκε το φιλί στην πραγματικότητα μπορεί να είναι και ένδειξη εγκράτειας ή σεβασμού. Είναι και κάποιες φορές που η αναμονή κρατά ζωντανή την ένταση, η σιωπή που προστατεύει το ανίποτο. Είναι η πίστη ότι κάποια πράγματα αξίζουν να περιμένουν ή να μην γίνουν ποτέ, αν πραγματικά δεν άξιζαν. Ή ότι το φιλί όταν έρθει πρέπει να είναι αληθινό, όχι απλώς πιθανό και φευγαλαίο. Η επιθυμία, όσο δυνατή κι αν είναι, δεν αρκεί. Κι αν τελικά δεν δόθηκε, αν δεν φιλήθηκαν, τότε ίσως αυτό να σημαίνει ότι δεν ήταν ακόμη η στιγμή. Ή ότι το φιλί όταν έρθει θα είναι τόσο αληθινό που δεν θα χρειάζεται καμία υπόθεση. Στην Παγκόσμια ημέρα φιλιού γιορτάζουμε τα φιλιά που δόθηκαν με πάθος, με αγάπη, με λαχτάρα. Αλλά ίσως αξίζει να θυμηθούμε και εκείνα τα φιλιά που δεν δόθηκαν ποτέ. Όχι από αδιαφορία, αλλά από σεβασμό. Από έναν μικρό δισταγμό ίσως. Από εκείνη τη λεπτή γραμμή ανάμεσα στο θέλω και στο δεν πρέπει. Ή δεν είναι ακόμη η στιγμή. Αυτά τα φιλιά, τα όρατα, τα άειλα, είναι συχνά τα πιο δυνατά, γιατί δεν ανήκουν στο σώμα, ανήκουν στην ψυχή. Και όσοι λένε ναι, το φιλί δόθηκε, δεν μιλούν για μια πράξη, αλλά για μια συνάντηση ψυχών, για μια στιγμή που δεν χρειάστηκε να ολοκληρωθεί για να θεωρείται πλήρης, για ένα βλέμμα που κράτησε λίγο παραπάνω, για μια ανάσα που κόπηκε, για μια σιωπή που μίλησε πιο δυνατά και από κάθε λέξη. Είναι εκείνοι που πιστεύουν ότι η αγάπη δεν μετριέται μόνο από την παρουσία, αλλά από πολύ μικρές πράξεις, γεμάτες αγάπη, σεβασμό, ενδιαφέρον και τρυφερότητα. Εκείνους που θεωρούν ότι το πιο ρομαντικό φιλί είναι εκείνο που δεν χρειάζεται να το δεις για να το πιστέψεις, γιατί το έχεις ήδη νιώσει. Είναι εκείνο το φιλί που ίσως δεν δόθηκε ποτέ σωματικά, όμως έχει ήδη συμβεί σε ένα άλλο επίπεδο, ψυχικά. Είναι το φιλί που γεννιέται από την επιθυμία, από την τρυφερότητα, από την αμοιβαία αναγνώριση. Είναι το φιλί που δεν χρειάζεται χείλη για να υπάρξει. Χρειάζεται ταυτόχρονα συναίσθημα και λογική. Κι ίσως ακριβώς επειδή δεν δόθηκε,
να είναι πιο αγνό, πιο άφθαρτο, πιο αληθινό. Δεν το άγγιξε ο χρόνος, δεν τον φθείρει η μνήμη. Παραμένει εκεί, αιώνιο, ανεκπλήρωτο, σαν υπόσχεση που δεν χρειάζεται να εκπληρωθεί για να είναι πραγματική. Το φως που κρατούν στα πρόσωπά τους άναψε για να φωτίσει την ψυχή τους και καίει ακόμη. Ίσως αυτό το φως να παραμείνει ανέσπερο στις ψυχές τους αιωνίως και να φωτίζει αυτήν την αγνή στιγμή. Σαν οδηγός της ψυχής στα κακοτράχαλα μονοπάτια της μοναξιάς ή των μελλοντικών εραστών, εκείνων που ταλαιπωρούν τη σάρκα για να ικανοποιήσουν τους πόθους τους, αλλά αφήνουν ανέραστα τα τρίσβαθα της ψυχής και αδιάφορο το ταξίδι της ζωής σε αυτόν τον κόσμο. Απ' την αρχαιότητα, η αρενοπότητα συνδέθηκε με την αυτάρκεια, την αποστασιοποίηση, την κυριαρχία πάνω στην επιθυμία. Ο κρέοντας την Αντιγόνη συμβουλεύει τον έμονα να μην παραδοθεί σε γυναίκα, να μην φανεί αδύναμος μπροστά στην αγάπη. Η εξουσία του άντρα, η λογική του νόμου πρέπει να είναι πάνω από το συναίσθημα. Οι στοικοί φιλόσοφοι δίδασκαν την εποχή από τα πάθη, την αταραξία, την εσωτερική αυτάρκεια. Η επιθυμία ήταν παγίδα, η εγκράτεια αρετή. Κι όμως, ακόμα και εκείνοι αναγνώρισαν ότι η αληθινή σοφία δεν είναι η άρνηση της ζωής, αλλά η συμφιλίωση με τον απόφευκτο. Σαν τους μοναχούς που αποσύρονται από τον κόσμο, όχι επειδή δεν αγαπούν, αλλά επειδή αγαπούν τόσο βαθιά που η σιωπή τους γίνεται προσευχή. Κι ενώ πολλά από τα φιλιά που δόθηκαν έχουν ήδη φθαρεί στη λησμονιά του χρόνου, αιωνία η μνήμη στα ανεκπλήρωτα φιλιά που δεν δάγκωσαν ούτε γεύτηκαν τα χείλη, αλλά παρέμειναν να φωτίζουν αιωνίως τα τρίσβαθα της ψυχής.